καταλήξει μετεχόντων σαν εμάς θυσίας τόπους, των επιτρόπων ενωρητών, συνδρομητών, ευλαβών προσκυνητών και αφιερωτών, πανσέ του λαού, των ψαλόντων εν αυτό, γρηγορίου άρχοντος πρωτοψάλου, καθημάσεως ως του Μητροπόλεως και Γεωργίου Απαδαλή, μετά των συνεργατών αυτών και των διακολούτων, των εορταζόντων την Αγία Εορτή και πανήγυρη ταύτης και όνεμνης τη μελετητία και ιερά